Γεια σε όλους! Είμαι η Χριστίνα και καλώς ήρθατε στα αρχηγεία του The Kids Zone. 15 Μαΐου εχθές και Παγκόσμια ημέρα οικογένειας. Γιορτάζουμε κάτι βαθιά ανθρώπινο, γιορτάζουμε τη δύναμη, τη θέληση, τη βάση από όπου ξεκινούν όλα. Αυτό το Σαββατοκύριακο, με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα οικογένειας, θα κάνουμε μια δραστηριότητα στο σπίτι μας, η οποία ενισχύει τη σύνδεση, το παιχνίδι, τη φαντασία, τη δημιουργικότητα και θα ήθελα πολύ να σας την προτείνω. Ξεκινάμε με τα αγαπημένα μας Play-Doh mats. Τι είναι τα mats? Εκτυπώσιμα φύλλα με λευκά προσωπάκια αυτή τη φορά. Έχω εκτυπώσει και έχω πλαστικοποιήσει μια φιγούρα μπαμπά, αγοριού, άλλο αγόρι, μαμάς, άλλο αγόρι, κοριτσιού. Κάθε φύλλο έχει χώρο για να δημιουργηθεί ένα νέο προσωπάκι από τα παιδιά, όπως εκείνα θα το φανταστούν. Θα τους ζητήσω να φτιάξουν την οικογένειά μας. Όχι με ζωγραφική, αλλά με πλαστελίνη και απτικό υλικό. Τι θα χρησιμοποιήσουμε? Έχω χρησιμοποιήσει τον ξύλινο δίσκο ταξινόμησής μας. Μπορείτε να τον βρείτε στα Tools and Accessories στο site μας, ο οποίος είναι καταπληκτικός για να δώσω στα παιδιά το απτικό υλικό, χωρισμένο, ταξινομημένο και να το βλέπουν πριν το πάρουν για να το χρησιμοποιήσουν. Έχω βάλει ό,τι βρήκα εγώ αυτή τη στιγμή στο εργαστήριό μου και το θεώρησα ότι μπορούν τα παιδιά να το αξιοποιήσουν. Όπως είναι τεχνητά λουλουδάκια, χαλικάκι, γυάλινες πετρούλες, ξυλαράκια, κορμούς, ξύλινους κορμούς και βαμμένο ζυμαρικό αστράκι. Και στη μέση τους έχω βάλει μια λευκή πλαστελίνη. Να τι. Αυτή μυρίζει καρύδα. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι χρώμα πλαστελίνης θέλετε για να φτιάξετε. Μαλλιά, φρύδια, μάτια, στόμα, κόκκινη, πορτοκαλί, καφετιά, γυάλα μαλλιά. Ό,τι χρώμα φαντάζεστε και έχετε στο σπίτι σας. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε απτικό υλικό όπως είναι βαμβάκι για γενιάδα, για μαλλιά, για φρύδια, ύφασμα, χάρτινα καλαμάκια, πουλιες, ξύλινα κουμπιά, οτιδήποτε υλικό υπάρχει στο σπίτι, φυσικό, επαναχρησιμοποιούμενο, ανακυκλώσιμο, είναι καλοδεχούμενο στη δραστηριότητά μας. Δεν θα τους δώσω οδηγίες, δεν θα τους πω πώς να το κάνουν, θα αφήσω τα παιδιά ελεύθερα να παρατηρήσουν, να φανταστούν, να θυμηθούν και να εκφραστούν όπως εκείνα επιθυμούν. Να θυμηθούν δηλαδή ποιος έχει ίσια και σγουρά μαλλιά, ποιος από εμάς έχει καστανά, σκούρα, ανοιχτά, ξανθά μαλλιά, τι χρώμα μάτια έχει ο καθένας, αν έχει φακίδες, αν φοράμε γυαλιά, σκουλαρίκια, κολλιέ. Όλα αυτά θα πρέπει τα παιδιά να τα αποτυπώσουν εκείνα όπως φαντάζονται ότι είμαστε ο ένας για τον άλλον. Θα φτιάξουν τον εαυτό τους, μπορεί να φτιάξουν τη μαμά, τον μπαμπά, τα αδερφάκια τους. Κάποια μπορεί να φτιάξουν τη γιαγιά και τον παππού, γιατί και αυτά είναι μέλη της οικογένειάς μας, ή έναν πολύ καλό τους φίλο που τον θεωρούν οικογένεια. Και αυτό είναι το υπέροχο, γιατί η οπτική του κάθε παιδιού είναι μοναδική. Στο τέλος, έχω στο μυαλό μου να αφήσουμε στην άκρη τα Play-Doh mat, να ξηραθεί η πλαστελίνη, να κολλήσει το απτικό υλικό και έπειτα να βρούμε ένα μεγάλο χαρτόνι, να πάρουμε τα mats και να τα κολλήσουμε και να φτιάξουμε το δικό μας κολλάζ αγάπης. Αν αυτό είναι κάτι που είναι δύσκολο για κάποιους να το κάνουν, θα μπορέσετε απλά να τα βάλετε σε ένα κουτί και να δημιουργήσετε ένα κουτί αγάπης ή ένα φάκελο αγάπης. Τι προσφέρει αυτή η δραστηριότητα? Αυτή η δραστηριότητα καταρχάς είναι πολύ καλή για την εξάσκηση της λεπτής κινητικότητας με το πλάσιμο και τη σύνδεση των υλικών. Ενισχύει την παρατηρητικότητα, την αυτοέκφραση. Θα έλεγα επίσης ότι δίνει τη δυνατότητα για συναισθηματική σύνδεση, γιατί μέσα από τη δημιουργία το παιδί δείχνει πώς βλέπει την οικογένειά του, πώς βλέπει τα άλλα μέλη στην οικογένεια, τον εαυτό του τον ίδιο. Και θα περάσουμε ένα χρόνο δημιουργικής εμπειρίας με τα παιδιά, ο οποίος θα αποτυπωθεί στην καρδούλα τους και στο μυαλό τους. Είναι κάτι πολύ περισσότερο από μια χειροτεχνία. Είναι μια παιχνιδιάρικη υπενθύμηση ποιοι είμαστε ο ένας για τον άλλον. Θα χαρώ πολύ να το δοκιμάσετε κι εσείς και να μας ταγκάρετε στις δημιουργίες σας ή να μας στείλετε φωτογραφίες και βίντεο, να τα μοιραστούμε και καλό σας παιχνίδι!